Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μάθετε να μιλάτε σαν πραγματικός Έλληνας ή Ελληνίδα. Θα σας δείξω 10 εκφράσεις που χρησιμοποιούμε καθημερινά στην Ελλάδα. Εκφράσεις που δεν θα βρεις εύκολα σε κανένα βιβλίο, αλλά θα τις ακούσεις παντού. Στον δρόμο, στην τηλεόραση, στις παρέες. Και μην ανησυχείς, κάθε έκφραση που θα σου δώσω θα έχει εξήγηση, ένα εύκολο παράδειγμα και στο τέλος ένα μικρό quiz για να δεις τι έμαθες. Ξεκινάμε λοιπόν! Ξεκινάμε με την πρώτη έκφραση που είναι «έφαγα πόρτα». Αυτό σημαίνει «δεν με δέχτηκαν, με απέρριψαν». Όπως σε μία συνέντευξη ή σε μία έξοδο. Για παράδειγμα, πήγε να μπει χωρίς πρόσκληση και έφαγε πόρτα. Ακολουθεί το «με πήρε ο ύπνος». Αυτό σημαίνει κοιμήθηκα κατά λάθος ή χωρίς να το καταλάβω. Όπως γίνεται συνήθως, για παράδειγμα, στο καναπέ, όταν βλέπουμε τηλεόραση. Για παράδειγμα, είχε κουραστεί τόσο πολύ που τον πήρε ο ύπνος στον καναπέ. Μετά έχουμε το «κάνω πλάτες σε κάποιον». Αυτό σημαίνει υποστηρίζω, συχνά στα κρυφά, καλύπτω ή προστατεύω κάποιον. Για παράδειγμα, μην νομίζεις ότι πέρασε τη συνέντευξη μόνος του. Του έκαναν πλάτες. Ακολουθεί το «με έπιασαν στα πράσα». Αυτό σημαίνει ότι με έπιασαν την ώρα που έκανα κάτι κακό ή απαγορευμένο. Δηλαδή κάτι που δεν έπρεπε. Για παράδειγμα, πήγα να φάω το γλυκό πριν από το φαγητό και με έπιασαν στα πράσα. Μετά έχουμε το «δεν μου γεμίζει το μάτι». Αυτό σημαίνει δεν μου φαίνεται κάποιος αξιόπιστος ή ικανός. Αλλά συχνά αυτό διαψεύδεται. Δηλαδή μόνο στην αρχή μας φαίνεται αυτό. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Για παράδειγμα, αυτός ο κοντός παίκτης δεν σου γεμίζει το μάτι, αλλά παίζει καταπληκτικά. Ακολουθεί το «μπήκα στο ψητό». Αυτό σημαίνει πήγα κατευθείαν στην ουσία, χωρίς περιττά λόγια. Δηλαδή είπα κατευθείαν αυτό που ήθελα. Δεν έλεγα κάτι άλλο γύρω-γύρω. Για παράδειγμα, δεν είχα χρόνο για εισαγωγές, μπήκα κατευθείαν στο ψητό. Μετά έχουμε το «μου έφυγε η ψυχή». Αυτό σημαίνει τρόμαξα πάρα πολύ, έπαθα σοκ. Για παράδειγμα, όταν άκουσε το θόρυβο, του έφυγε η ψυχή. Ακολουθεί το «κάνω το κορόιδο». Αυτό σημαίνει ότι προσποιούμε ότι δεν καταλαβαίνω για να μην ανακατευτώ. Για παράδειγμα, αν μαλώνουν δύο άνθρωποι. Για παράδειγμα, είδα ότι έσπασε το βάζο, αλλά έκανα το κορόιδο. Δηλαδή έκανα ότι δεν το είδα. Ακολουθεί το «έχω το νου μου». Αυτό σημαίνει ότι προσέχω και είμαι σε εγρήγορση. Για παράδειγμα, όταν οδηγείς, να έχεις το νου σου στον δρόμο.
δηλαδή να προσέχεις τον δρόμο. Επίσης έχουμε το «δεν σηκώνω μύγα στο σπαθί μου». Αυτό σημαίνει είμαι πολύ αυστηρός και δεν ανέχομαι ούτε την παραμικρή παρατυπία ή προσβολή από κανέναν. Για παράδειγμα, ο καθηγητής αυτός δεν σηκώνει μύγα στο σπαθί του. Πρόσεχε πώς του μιλάς. Και τώρα ας δούμε όλες τις εκφράσεις άλλη μία φορά και μπορείτε να τις επαναλάβετε μετά από μένα. Έφαγα πόρτα. Με πήρε ο ύπνος. Κάνω πλάτες σε κάποιον. Με έπιασαν στα πράσα. Δεν μου γεμίζει το μάτι. Μπήκα στο ψητό. Μου έφυγε η ψυχή. Κάνω το κορόιδο. Έχω το νου μου. Δεν σηκώνω μύγα στο σπαθί μου. Και τώρα ας κάνουμε το quiz που περιλαμβάνει 3 ερωτήσεις. Θέλω να μου γράψετε τις απαντήσεις κάτω στα σχόλια για να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Πρώτη ερώτηση. Ο Νίκος ήθελε να μπει στο κλαμπ χωρίς κράτηση, αλλά ο πορτιέρης του είπε όχι. Ποια έκφραση ταιριάζει? Α. Μπήκε στο ψητό. Β. Έφαγε πόρτα. Γ. Έκανε το κορόιδο. Δεύτερη ερώτηση. Η Μαρία δεν αντέχει καθόλου την αδικία. Αν δει κάτι άδικο, αμέσως μιλάει. Ποια έκφραση ταιριάζει? Α. Δεν σηκώνει μύγα στο σπαθί της. Β. Της έφυγε η ψυχή. Γ. Δεν της γεμίζει το μάτι. Και τρίτη ερώτηση. Ο Γιάννης προσποιήθηκε ότι δεν είδε τίποτα για να μην μπλέξει. Ποια έκφραση ταιριάζει? Α. Του έκαναν πλάτες. Β. Έκανε το κορόιδο. Γ. Έχει το νου του. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποια έκφραση σας άρεσε περισσότερο και ποια θα χρησιμοποιούσατε την επόμενη φορά που θα ξεκινούσετε μία συζήτηση στα ελληνικά. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα τέτοια βίντεο και φυσικά να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να μου δείξετε την υποστήριξή σας. Περιμένω τις απαντήσεις σας κάτω από το βίντεο για να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!